Μπορεί η ενδομητρίωση να επηρεάσει τη γονιμότητά μου? Η ενδομητρίωση δυστυχώς μπορεί να επηρεάσει τη γονιμότητα της γυναίκας με αρνητικό τρόπο. Αυτό οφείλεται σε πολλούς παράγοντες. Έχει να κάνει με τη χρόνια φλεγμονή που είναι παρούσα σε περιστατικά ενδομητρίωσης, την επίδραση της ενδομητρίωσης της οοθήκης στα αποθέματα των οοθικών, καθώς επίσης και στην διαταραχή της φυσιολογικής ανατομίας που προκαλούν τα περιστατικά ενδομητρίωσης. Αν και δεν σημαίνει ότι μια γυναίκα με ενδομητρίωση δεν μπορεί να μείνει έγκυος, ωστόσο είναι πιο πιθανό να χρειαστεί κάποια βοήθεια. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε αυτές τις γυναίκες? Ένας από τους τρόπους είναι το χειρουργείο, η λαπαροσκόπηση, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να αφαιρέσουμε τις αιστείες ενδομητρίωσης προσεκτικά, διατηρώντας και βελτιώνοντας παράλληλα τη γονιμότητα σε κατάλληλα επιλεγμένα περιστατικά. Επίσης, σε άλλα περιστατικά μπορεί να είναι χρήσιμη η εξωσωματική γονιμοποίηση, η ιατρικά υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, ενώ σε κάποιες περιπτώσεις, λιγότερες, μπορεί να χρειαστεί ο συνδυασμός των δύο μεθόδων.